Σίγουρα έχεις ακούσει τη λέξη Wagyu Α5 Ιαπωνίας. Πρόκειται για ένα από τα πιο ακριβά κρέατα στον κόσμο. Το Wagyu Α5 είναι γνωστό για το ενδομικό του λίπος ή αλλιώς τη μαρμάρωσή του. Σήμερα θα δοκιμάσω για πρώτη φορά στη ζωή μου ένα ribeye Wagyu Α5 Ιαπωνίας, το οποίο κοστίζει 300 ευρώ το κιλό και το πήρα από το κρεοπωλείο του φίλου μου του Νίκου και Γαγιά στην Καβάλα. Και στο τέλος θα σου πω την πραγματική προσωπική μου άποψη αν αξίζει ή όχι. Παρεμπιπτόντως, ο Νίκος στέλνει κρέατα με κτέλ σε όλη την Ελλάδα. Έχω εδώ πέρα ένα ribeye 230 γραμμάρια, δηλαδή 69 ευρώ. Τηγάνι με χοντρό πατό, δυνατή φωτιά και περιμένουμε μέχρι να αρχίσει να βγάζει καπνό στο τηγάνι. Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά στη ζωή μου θα ψήσω τόσο λεπτή μπριζόλα και έχω λίγο άγχος άμα τη πετύχω. Ρίχνω μέσα το ribeye και μόλις αρχίσει να παίρνει χρώμα από την πάνω μεριά, θα το κάνω μία τούμπα και τέλος. Θα βάλω μόνο του αλατιού. Νομίζω ότι πέτυχα σε ψήσιμο και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, θα σας πω κάποια πράγματα. Καταρχάς, παίρνεις πάρα πολύ λεπτό κομμάτι για να το ευχαριστηθείς. Γύρω στο 180 με 200 γραμμάρια. Γνώμη μου. Ήταν ωραίο, αξίζει τα 69 ευρώ, αλλά να το φας μαζί με άλλα άτομα. Δεν μπορείς να το φας ολόκληρο μόνος σου. Είναι αρκετά βαρύ λόγω του λίπους. Για την εμπειρία, σίγουρα αξίζει να το φας έστω και για μια φορά στη ζωή σου. Κάνε like άμα σου άρεσε το βίντεο και άφησε μου μια καρδιά στα σχόλια άμα σου αρέσει το μοσχάρι.